Εύκολο σουφλέ φούρνου αλλά χωριάτικη. Αφράτο τυρένιο και φουλ στην πρωτεΐνη. Ξεκινάμε βάζοντας το νερό μας να βράσει, το αλατίζουμε. Έπειτα ρίχνουμε τα penne rigate protein misko με 66% περισσότερη πρωτεΐνη και θα τα αφήσουμε να βράσουν 2 λεπτά λιγότερο από τον προτινόμενο χρόνο της συσκευασίας. Συνεχίζουμε με την πιπεριά, την κόβουμε, αφαιρούμε το κοτσάνι με τα σποράκια, την κόβουμε πρώτα σε λωρίδες και έπειτα σε μικρότερα καρέ. Παίρνουμε την ντομάτα, αφαιρούμε το κοτσάνι και έπειτα την κόβουμε και αυτή σε καρεδάκια. Τα ρίχνουμε σε ένα σουρωτήρι και τα αφήνουμε να στραγγίξουν τα υγρά τους. Όταν ετοιμαστούν τα ζυμαρικά, τα στραγγίζουμε. Προσθέτουμε λίγο ελαιόλαδο και τα ανακατεύουμε. Στο μπολ μας ρίχνουμε τα αυγά, αλατίζουμε, προσθέτουμε πιπέρι, ρίγανη και αποξηραμένο κρεμμύδι, τα χτυπάμε να αφρατέψουν. Συνεχίζουμε με το γάλα, το γιαούρτι και τα δύο τα έχουμε αφήσει να έρθουν σε θερμοκρασία δωματίου. Λίγο τριμμένο ρεγκάτο και ανακατεύουμε όλα τα υλικά καλά. Βάζουμε το μπολ στην άκρη, παίρνουμε το περίμαχο σκεύος μας, το ραντίζουμε με ελαιόλαδο και το αλήφουμε με αυτό. Πασπαλίζουμε μέσα τη φρυγανιά να καλύψει τη βάση και τα τυχώματα του σκεύους. Μεταφέρουμε τα βρασμένα penne rigate protein misko με πρωτεΐνη αρακά και κουρκουμά στο σκεύος μας. Ρίχνουμε από πάνω το μείγμα των αυγών, την πιπεριά, την ντομάτα μας, τις ελιές καλαμών κομμένες σε ροδέλες. Θα πάρουμε τα 2 τρίτα από τη φέτα, θα τη θρηματίσουμε. Πάλι λίγο τριμμένο ρεγκάτο και θα ανακατέψουμε πάρα πολύ καλά. Αφού κατανεμηθούν ομοιόμορφα τα υλικά μας, πασπαλίζουμε από πάνω την υπόλοιπη φέτα, το υπόλοιπο τριμμένο ρεγκάτο και είναι έτοιμο για το φούρνο. Το βάζουμε στους 200 βαθμούς Κελσίου για περίπου 30 λεπτά. Και αυτό ήταν. Νόστιμο και ένα ελαφρύ σχετικά σουφλέ με 66% περισσότερη πρωτεΐνη χάρη στις penne rigate protein misko. Φτιάξτε το, είδατε είναι πανεύκολο, θα το απολαύσουν όλοι, είναι σίγουρο. Αναλυτικά, η εκτέλεση και τα υλικά τα βρίσκετε στο pax.gr. Αν σας άρεσε το βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε like σε αυτό και να μου αφήσετε από κάτω το σχόλιο σας μία καρδούλα για να καταλάβω κι εγώ ότι σας άρεσε η συνταγή. Φυσικά να ακολουθείτε το pax για να μην χάνετε καμία νέα συνταγή. Κάθε εβδομάδα βγάζουμε καινούριες συνταγές. Και μέχρι την επόμενη φορά να είστε καλά και να τρώτε καλύτερα.